Καλησπέρα σε όλους τους φίλους. Έφερα από το χωράφι που λέτε 2 κυψέλες, οι οποίες ήθελα να τις χαλάσω και τις άφησα εδώ στο μπαλκόνι, στον κήπο. Και μετά από 2 μέρες βρήκα αυτό εδώ. Βλέπετε ότι η κερίθρα είναι χαλασμένη, αλλά το μελίσι δεν το επηρέασε. Κοιτάξτε εδώ, έχει φτιάξει και μόνο του κερίθρα, η οποία η βασίλισσα έχει γεννήσει μέσα. Αν κοιτάξετε λίγο καλά θα δείτε κάτι που είναι σαν βελονάκια μικρά, τα οποία είναι αυγά. Τώρα θα μου πείτε πώς θα τα χαλάσουμε. Θα τα αφήσω και μόλις σε κολαφθούν θα χαλάσω αυτές τις κερίθρες. Κοιτάξτε εδώ, ένα μελισσάκι και κοιτάξτε τι έχει κάνει μέσα σε 2 μέρες. Η μαγεία της φύσης που λένε. Σε αυτό θα δείτε μέσα και διάφορα χρώματα τα οποία είναι η γύρι. Σε μία κυψέλη την οποία την έφερα από το χωράφι, την άφησα στο σπίτι και πέρασε εντελώς τυχαία ένα μελισσάκι μικρό. Μπήκε η βασίλισσα μέσα, αρέστηκε και έμεινε εδώ πέρα. Τώρα βέβαια θα το κάνω θα το τοποθετήσω σε μια πιο καθαρή κυψέλη και σιγά σιγά θα βάλω όλο το μελίσι μέσα από αυτή την κυψέλη. Κοιτάξτε πως ήταν μέσα, γιατί δεν πρόλαβα να τις καθαρίσω λόγω φόρτου εργασίας, και πάλι μπήκε μέσα σε αυτή την κυψέλη η βασίλισσα. Και σιγά σιγά πέρασα τα 2 τελάρα εδώ πέρα, τα οποία θα τα αφήσω και θα αδειάσω όλο το μελίσι από εδώ, από αυτήν την κυψέλη σε αυτήν την κυψέλη, και όλα καλά.